Καλώς ήρθατε στο Stories Expert. Σήμερα θα κάνουμε μια βαθιά κατάδυση στα πάθη του Χριστού, τα οποία αποτελούν κεντρικό στοιχείο των χριστιανικών διδασκαλιών και εορτασμών. Θα εξετάσουμε τα βασανιστήρια που υπέστη και την ηθική και θρησκευτική σημασία πίσω από αυτά. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Η τελευταία εβδομάδα της ζωής του Ιησού, γνωστή ως Μεγάλη Εβδομάδα, ξεκινά με την Κυριακή των Βαΐων, όπου εισέρχεται θριαμβευτικά στα Ιεροσόλυμα. Τα γεγονότα όμως σύντομα παίρνουν μια σκοτεινή τροπή. Ο Ιησούς προδίδεται από τον Ιούδα και συλλαμβάνεται από τους Ρωμαίους στον κήπο της Γεστημανής. Μετά τις ανακρίσεις, ο Ιησούς υφίσταται μαστίγωμα και στη συνέχεια του φοράνε ένα στεφάνι από αγκάθια σε μια πράξη εξευτελισμού. Ο Ιησούς στη συνέχεια καταδικάζεται σε θάνατο με τη μέθοδο της σταύρωσης. Τοποθετείται μεταξύ δύο κακοποιών και υφίσταται απίστευτα βασανιστήρια στο σταυρό, όπου τελικά υποκύπτει και πεθαίνει. Μετά το θάνατό του, το σώμα του Ιησού αφαιρείται από το σταυρό και τοποθετείται σε έναν τάφο, ο οποίος σφραγίζεται με ένα μεγάλο λίθο. Αυτά τα βασανιστήρια και ο θάνατος του Χριστού δεν είναι απλά ιστορικά γεγονότα, αλλά έχουν βαθιά θεολογική και συμβολική σημασία στη χριστιανική πίστη. Ο θάνατος του Ιησού αντιπροσωπεύει την τελική θυσία για τις αμαρτίες της ανθρωπότητας, προσφέροντας σωτηρία σε όλους τους πιστούς. Τα πάθη του Χριστού μας θυμίζουν την ανθρώπινη αντοχή και τη θυσία. Είναι ένα μήνυμα ελπίδας και ανανέωσης, το οποίο κορυφώνεται με την Ανάσταση της Κυριακής του Πάσχα, υπενθυμίζοντας σε όλους μας την πίστη στη νίκη επί του θανάτου και του κακού. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε αυτό το επεισόδιο στο Stories Expert. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας για περισσότερες βαθιές αναλύσεις και ιστορίες που διαμορφώνουν τον κόσμο μας. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κοινοποιήστε το και δώστε ένα like. Μέχρι την επόμενη φορά, κρατήστε την πίστη και συνεχίστε να εξερευνάτε.